Ας μιλήσουμε για ξεφτύλα. Τι σημαίνει ξεφτύλα σε αυτό το πράγμα που λέγεται Super League. Ας μιλήσουμε για ξεφτύλα για αυτό το πράγμα που λέγεται Έλληνες διαιτητές. Ας μιλήσουμε για ξεφτύλα για αυτούς που είναι στην ΕΠΟ και γενικά τους αρέσει όλη αυτή η κωμωδία, όλος αυτός ο εμετός που βλέπουμε κάθε χρόνο και μετά παίρνουμε τους περήφανους τίτλους, άλλες ομάδες αναγκάζονται να μένουν πέμπτες, όπως μείναμε εμείς πέρσι που έπρεπε να ήμασταν τρίτοι αν ήταν κανονικά το πρωτάθλημα, με τους 10 βαθμούς που μας κλέψανε καταφανέστατα κλεψίματα βαθμών. Άσχετα που η ομάδα έδωσε πάρα πολλά δικαιώματα. Δεν έχει σημασία αυτό, το ότι δεν είναι μια ομάδα καλή επί 90 λεπτά, δεν είναι Μπαρτσελώνα να το πω έτσι, επί 90 λεπτά, γιατί μάλλον πρέπει να είμαστε Μπαρτσελώνα και όταν είσαι Μπαρτσελώνα τότε μπορεί ο διαιτητής να σου δίνει τα αυτονόητα που δεν σου δίνει. Όταν δεν παίζεις καλά μέσα στο παιχνίδι και ο άλλος κάνει τη χερούκλα το χέρι τέτοιο, δεν σου δίνει το πέναλτι επειδή δεν παίζεις καλά. Αυτή είναι η λογική που επικρατεί στον Άρη. Είναι μόνο σε εμάς αυτή η μαλακία, είναι μόνο στο δικό μας το μυαλό. Ξεκινάει σήμερα το παιχνίδι. Το έργο ξεκίνησε από το δεύτερο λεπτό ή στο πρώτο. Δεν θυμάμαι πού ήταν μέσα στα πρώτα 3 λεπτά του παιχνιδιού. Δηλαδή, αν το διαιτητής δεν μπορεί να το δει, είναι πολλά τα σώματα. Ρεγαμημένα επόπτη, είσαι στα 5 μέτρα από εκεί, είναι η συνοπτική σου. Αν ούτε εσύ το είδες. Ξεφτύλαν στο βαρ, εσύ δεν το είδες. Δηλαδή, τι είναι πέναλτι, ποιος είναι ο ορισμός του πέναλτι. Όταν ο αμυντικός τον πιάνει αγκαζέ και τον ρίχνει κάτω, τι άλλο πρέπει να τον κάνει, να το δώσει μπουνιά, να το βγάλει μαχαίρι και να το μαχαιρώσει, τι να τον κάνει ρε μαλάκα. Το προσπερνάμε αυτό. Γίνεται η απίστευτη φάση πραγματικά. Δεν υπάρχει στα χρονικά αυτό. Δεν γίνεται αυτό που γίνεται στον Άρη, ρε παιδιά. Δεν γίνεται να είναι μπροστά σε διαιτητή στα 2 μέτρα το χέρι του απλωμένο και να μην τον φωνάζει καν το βαρ να πάει να το δει. Εδώ από την τηλεόραση το κοιτάω και λέω πέναλτάρα, το φάνηκε ξεκάθαρα, δεν χρειάστηκα ούτε replay. Δεν χρειάστηκα replay να δω ότι ήταν χερούκλα. Τι βλέπεις ρε σκουπιδαριό στο βάρ εσύ, τι βλέπεις ρε ξεφτύλα. Και πραγματικά ρε διοίκηση του Άρη, ρε μαλάκα Καρυπίδη. Ακόμα στις νίκες μετράει να βγάζεις ανακοινώσεις, όχι στις ήττες. Στις νίκες πρέπει να είσαι ο πρώτος που να βγάζεις και να πεις είναι ξεφτύλα αυτό το πράγμα, διώξε τους αυτούς. Απέτησε να έχουμε μόνο ξένους. Όχι τη μαλακία που έκανες πέρσι να θες Έλληνες. Δεν υπάρχει Έλληνας διαιτητής. Είναι όλα σκουπίδια. Δεν μπορεί να μην δεν δίνει αυτό το πέναλτι. Που και για μένα πρέπει να φάει και δεύτερη κόκκινη Κηφισιά, γιατί όταν στο τέλος φεύγει ο άλλος μόνος του σχεδόν και έχει μείνει ένας παίκτης που τον κόβει, που άμα τον περάσει αυτό να βγαίνει φάτσα, θα βγει μόνος με τον τερματοφύλακα τέτα-τέτ, είναι ο τελευταίος παίκτης και του δίνει απλά κίτρινη. Είναι απλά Σαββάτο για μας αυτά τα πράγματα. Δεν γίνεται, δεν πάει αυτό το πράγμα έτσι. Δεν γίνεται εμείς να πρέπει να παίζουμε και καλά, να βάζουμε γκολ και να κερδίζουμε και τα σκουπίδια που είναι με τα γκρι. Δεν γίνεται ρε παιδιά έτσι. Και μετά πάμε στο καλύτερο, πάμε στο απογευματινό αυτό τώρα που πραγματικά αν ήμουν οπαδός του ΠΑΟΚ, πραγματικά θα ιδίαζα και πραγματικά θα νευρίαζα. Θα ιδίαζα. Δεν θέλω να ασχολούμαι. Εδώ πέρα είναι τέτοιο, δεν θέλω να ασχοληθώ με τους δίπλα. Δεν με ενδιαφέρουν. Αλλά αυτό το πράγμα σου δημιουργεί ένταση. Γιατί αυτό το πράγμα είναι ακριβώς αυτό που λέω, ότι σε εμάς πρέπει να γίνει δηλαδή, τι να πω, πρέπει πραγματικά να πάει να του δώσει μπουκέτο μέσα στα μούτρα να ματώσει για να δώσει πέναλτι σε εμάς. Και στους άλλους ψάχνει να βρει το άλλο το σκουπίδι στο βαρ, να πάει τη φάση 15 χρόνια πίσω να βρει τι ένα πάτημα άμα έγινε ένα φάουλ που δεν είναι για να κυρώσει τον γκολ του Πανατολικού. Η κόκκινη που δίνει είναι πραγματικά, είναι να του πάρει το δίπλωμα, είναι να μην ξανασφυρίξουν και οι δύο. Δεν πρέπει να σφυρίζουν αυτοί οι διαιτητές. Δεν είναι η πρώτη φορά που γίνονται αυτά τα έσχη. Δεν είναι η πρώτη φορά που γίνονται αυτά τα έσχη. Πρέπει κάποτε να σταματήσουν. Αν θέλουμε να έχουμε ένα όμορφο ποδόσφαιρο, βλέπουμε η εθνική μας έχει ωραία παιδάκια, πιτσιρίκια. Όπως είμαι πολλές φορές έχω πει εγώ, δεν έχω κόμπλεξ με τους δίπλα. Πολλές φορές τους έχω εκθιάσει κιόλας για τις ακαδημίες τους, για αυτά που βγάζουν τα πιτσιρίκια, όπως κάνει και ο Ολυμπιακός που έβγαλε τα πιτσιρίκια του. Θέλω να κάνουμε κι εμείς το ίδιο.
Δεν θα πάει ποτέ το γαμημένο του ποδόσφαιρο μπροστά με αυτά τα έσχη. Δεν θα πάει. Δεν παίζεται το πρωτάθλημα επίσης ώρες. Δεν μπορεί να λέμε ότι είμαστε επίσης ώρες και μετά μου λες εμένα ότι είμαι 55 χρόνια χωρίς τίτλο. Δεν πρόκειται να πάρω τίτλο έτσι. Δεν γίνεται να πάρω τίτλο έτσι. Πρέπει να έρθει ένας μαφιόζος για να έχω εξωφανιστικά δύναμη για να πάρω τέτοιο πρωτάθλημα. Αλλά δεν θέλω τέτοιο πρωτάθλημα εγώ. Εγώ θέλω να παιχτεί το πρωτάθλημα επίσης ώρες και αν είναι να είμαι πέμπτος, να είμαι πέμπτος. Αλλά να είναι το πρωτάθλημα δίκαιο. Και ας βγαίνω και δέκατος. Ας πέσω κιόλας. Αλλά να είναι το πρωτάθλημα 50-50. Είναι ένα μπουρδέλο. Δεν είναι πρωτάθλημα αυτό το πράγμα που βλέπουμε. Δεν γίνεται να βγαίνουμε από τα ρούχα μας κάτω αγωνιστική. Δεν γίνεται να παίζουν ομάδες με συγκεκριμένες ομάδες και επειδή τους έχουν δώσει 5-10 δανεικούς, έχουν τις σχέσεις τους, δεν κρύβουμε πίσω από το δάχτυλό μας. Δεν γίνεται να παίζουν άλλες ομάδες φιλικά και άλλες ομάδες να ξεσκίζονται με τις ίδιες ομάδες. Δεν γίνεται να γίνονται συμφωνίες ότι αν σου έδωσε αυτούς τους δανεικούς που είναι πολύ καλοί παίχτες, αλλά με εμάς δεν θα παίζουν. Αυτό δεν γίνεται. Πρέπει αυτός ο κανονισμός πρέπει να απαγορευτεί. Γιατί το πρωτάθλημα δεν παίζει επίσης ώρες. Έγινε να κατεβάσει άλλη δεκάδα με την ομάδα που σου έδωσε 2-3 δανεικούς και άλλη ομάδα. Να απαγορευτούν οι δανεικοί, να μην υπάρχουν. Δεν γίνονται, λέει, είναι σάπιο από τη ρίζα του. Πρέπει κάτι να σταματήσει να γίνει. Πραγματικά δεν μπορώ να χαρώ ούτε τη νίκη της ομάδας μου. Δηλαδή κερδίσαμε σήμερα και κόντεψα να σπάσω το σπίτι. Και είναι και ο λόγος που δεν κάνω live. Δεν γίνεται να κάνω live έτσι. Δεν γίνεται να κάνω live γιατί δεν ξέρω πώς με κοιτάει. Μπορεί να με κοιτάνε και μικρά παιδιά και δεν θέλω να δίνω τώρα παραδείγματα, ψυχάκια. Εντάξει, είμαι σε μια ηλικία με 46 χρονών. Δεν θα τρελαθώ κιόλα, εντάξει, να βγω. Αλλά με εξοργίζομαι. Δεν γίνεται. Και να θες να είσαι ήρεμος, δεν γίνεται να είσαι ήρεμος. Θέλουμε να δούμε λίγη μπάλα, να απολαύσουμε, ρε παιδί μου, και δεν μας αφήνουνε. Για τον κάθε φουστράκο διαλύει διαιτητή, δεν είσαι εσύ ο πρωταγωνιστής, ρε σύγχαμα. Δεν θα καθορίσεις εσύ ποιος θα κερδίσει το παιχνίδι. Να αφήσεις τους ποδοσφαιριστές. Και αν είναι να κάνουμε γκέλα με την Κηφισιά, θα την κάνουμε, αλλά να φταίμε εμείς, όχι να φταίεις εσύ. Πραγματικά τι αηδία. Θεέ μου, τι τραβάμε, μαλάκα. Τραβάμε. Τι χώρα είναι αυτή, ρε πούστη μου. Γιατί όσο όμορφη χώρα και αν είμαστε, ρε πούστη μου, τόσο όμορφη χώρα, τόσο όμορφα και ηλιοφάνειες, ωραίο φαγητά, ωραίος φιλόξενος λαός. Πώς τα έχουμε κάνει τόσο σκατά σε αυτούς να έχουμε αυτούς που μας κυβερνάνε, να έχουμε τέτοια. Αλλά η κοινωνία μας αυτή είναι. Είναι από το ποδόσφαιρο και από όλα φαίνεται. Τι είμαστε. Τέλος πάντων, να σε αλλάξω σελίδα γιατί παυσίπονα δεν θα μου κάνουν μετά δουλειά. Μπράβο στο Χιμένεθ, θα πω, γιατί είναι το τρίτο σερί παιχνίδι και εκτός έδρας. Βέβαια οι αντίπαλοι θεωρώ, δεν μπορώ να πανηγυρίσω τώρα που κέρδισε το Πανετολικό, τον Ατρόμητο και και τις Κηφισιές. Ούτε θα πανηγυρίσω άμα κερδίσουμε το Μαρκό και τον Πανσεραϊκό τα επόμενα δύο παιχνίδια. Δεν θα πανηγυρίσω γιατί είναι το αυτονόητο να κερδίσει αυτές τις ομάδες. Αλλά θα του πω μπράβο, γιατί παρότι είναι στην ομάδα πάρα πολύ λίγο καιρό, ήδη φαίνεται η αλλαγή πάνω στην νοοτροπία της ομάδας. Είμαστε μπετόν πίσω, πολύ καλά. Ας εξαιρέσω λίγο, ρε Φαβιάνο αγοράκι μου, τώρα πραγματικά αν μας σοφαρίζαν εξαιτία σου, δηλαδή έχεις την μπάλα τελειώνει το παιχνίδι και μου κρατάς την μπάλα στο κέντρο, δηλαδή μερικά πράγματα, να μην είμαστε και λίγο, αυτή η αφέλεια μας έχει φάει, ρε γαμώτο. Έχουμε τεράστια αφέλεια σαν ομάδα. Έχεις να δώσεις το τερματοφύλακα την μπάλα, έχεις να δώσεις 3 παίκτες πίσω σου και τα χάνεις και απλά κρατάς την μπάλα και έρχονται πάνω σου 2 παίκτες που την παίρνουν και μας κάνουν επίθεση και παραλίγο να το τρώγαμε. Αυτά πιστεύω θα τα στρώσει ο Χιμένεθ. Ήδη φαίνεται ότι είναι, όπως μας το λέγανε, ότι είναι προπονητής που θα σφίξει τα μετώπιστεν, αλλά μπροστά δεν θα δούμε πολλά πράγματα. Βέβαια έχουμε πόσα αλλαγές. Ο ένας έρχεται, υπογράφει, την άλλη μέρα τραυματίζει το γόνατο 1 μήνα έξω, τον άλλο τον δαγκώνει σκυλιά, πάλι ξανά τραυματίστηκε έξω. Είμαστε και άτυχοι, δηλαδή δεν παίζουν εκεί οι παίκτες που ήρθαν για βασική. Και αναγκαστόμαστε και ο Δόνης, αμφιβάλλω θα τον δούμε φέτος σε 3 μάτς. Και απορώ πραγματικά όταν πάει να πάρεις έναν παίκτη. Δηλαδή από όλα τα αριστερά εξτρέμ πρέπει να πάει να πάρεις έναν παίκτη που είναι επιρρεπής σε τραυματισμούς.
Ή πρέπει να πάει να ψάχνεις παίκτες δεξιά και αριστερά από τις Ευρώπες που με 3 και 4 εκατομμύρια πάνε στον Όφη, πάρε τον νους, Εξτρεμάκι. Μια χαρά, πόσο να το κάνει. Πάνε πάρε αυτόν τον Τετέι. Πόσο το πληρώνει η Κηφισιά. Πάνω από 300.000 συμβόλαιο δεν έχει. Δώσε 1 εκατομμύριο και πάρτονα. Να δώσει και την Κηφισιά, δώσε ένα και τα αυτά και άντε γεια, κλείσει, πας το συμβόλαιο και φέρτονα. 1000 φορές να πας στις μικρομεσαίες και να τους πάρεις τον καλύτερο παίκτη και να χτίσεις μια ομάδα που θα είναι και το 1 τρίτο από αυτά που έχεις δώσει και δώσει τα υπόλοιπα στις ακαδημίες και στις εγκαταστάσεις για να ανέβεις σε επίπεδο, παρά να πληρώνεις τον κάθε τη χάρπαστο που μου φέρνεις, τραυματίζεται συνέχεια και ή δεν πέσει καθόλου. Μπράβο στο Χιμένι που ενεργοποίησε Σύστο και μπράβο και στο Σύστο θα πω, γιατί είναι επαγγελματίας. Δεν κάθισε πάνω ούτε τέτοιο τεμπελάκος ούτε αυτά. Μπήκε μέσα, το παιδί προσπαθεί. Δείχνει ότι τουλάχιστον θέλει να παίξει. Σήμερα έκανε ένα πάρα πολύ καλό παιχνίδι. Δεν με ξετρέλανε, αλλά ήταν τίμιος. Εγώ τουλάχιστον θέλω να βλέπω να προσπαθεί να έτρεξε πάρα πολύ τρίπλες και για να γυρνάει στην άμυνα πολύ καλός. Ο Μωρόν επίσης πολύ καλός παρότι το σκόραρε. Πολύ πίεση και ήταν μέσα στις φάσεις. Δείχνει η ομάδα τη τρώνει. Σιγά σιγά θα στρώσει. Και άμα θα βγουν και να γυρίσουν πίσω και οι άλλοι, ούτως ή άλλως μέχρι τώρα και ο Πέρεθ που έπαιξε δεν με έχει ενθουσιάσει σχεδόν καθόλου. Ας ελπίσουμε να αλλάξει και αυτός και με το Χιμένεθ να είναι καλύτερος. Αλλά πρέπει να αλλάξουν τα πράγματα στο όλο το ποδόσφαιρο. Σε όλο το ποδόσφαιρο για να βλέπουμε μπάλα. Δεν γίνεται να βλέπουμε αυτό το σύγχαμα κάθε αγωνιστική. Δεν γίνεται κάθε εβδομάδα τα ίδια. Δεν γίνεται να πέσει αντίπαλος και να τρώνε αντίπαλους συνέχεια κόκκινες, συνέχεια να έχεις πέναλτι, συνέχεια και από την άλλη μεριά να υπάρχουν ομάδες όπως εμείς που πρέπει να ματώσουμε για να πάρουμε κάτι. Δεν γίνεται αυτονόητα, δηλαδή την περασμένη αγωνιστική, να είναι πεντακάθαρο γκολ και να ψάξεις να βρεις τρόπο να τα ακυρώσεις. Να βλέπεις τι στο βαρ. Γιατί σε φώναξε στο βαρ. Όταν φαίνεται πεντακάθαρα τον πατάει, γιατί σε φωνάει στο βαρ. Όταν φαίνεται ότι ξεκάθαρα η μπάλα πηγαίνει από αμυντικό της αντίπαλης ομάδας, άρα δεν υπάρχει offside, γιατί σε φωνάζουν στο βαρ. Αλλά μετά είμαστε εμείς γκρινιάριδες, μην μιλάτε για διαιτησία, αφού η ομάδα δεν έπαιξε καλά. Αυτή η καραμέλα είναι εντελώς γελία. Δεν έχει καμία σχέση η απόδοση της ομάδας με το τι πρέπει να δίνει ο διαιτητής μέσα στο γήπεδο. Καμία φάση να μην κάνουν 90 λεπτά, αν είναι ένα χέρι και να είναι πέναλτι, να μου το δώσει το πέναλτι. Δεν πάνε αποφάσεις του διαιτητή να είναι ανάλογα με την απόφαση της κάθε ομάδας. Δεν μπορώ να καταλάβω ποια λογική είναι αυτή. Σφύρα 50-50, ό,τι βλέπεις δώσ' το. Αυτά ήθελα να πω. Στοιχηματικά τελειώνοντας, πραγματικά ήταν ίσως η χειρότερη μέρα της χρονιάς που έχω παίξει στοίχημα. Δηλαδή, πραγματικά τίποτα. Πήγαν όλα στραβά. Δεν γίνονταν να πάνε χειρότερα. Και δεν θέλω να δω καν την Ουντινέζε. Είναι το μοναδικό στοίχημα που έτρεχε, που πήγαινε καλά. Δεν θέλω να δω την Ουντινέζε γιατί θα έχω χάσει. Άμα βγει και ο Ουντινέζε γκολ που ήταν 0-3 στο 60, αν γίνει 1-3 π.χ., θα έχω χάσει μόνο τη Γιουβέντους που δεν μπορούσε να κερδίσει την Λας Βερόνα. Αυτά είναι. Έχουν και άλλες χώρες τα ωραία τους. Μέχρι την επόμενη αγωνιστική, τα ξαναλέμε.